Το μπισκότο. Τι πιστεύεις ότι είναι? Βανίλια. Το dark. Μπράβο! Το βρήκα! Το βρήκες! Εθμός. Ναι. Αυτό μυρίζει, λες και είναι cinnamon roll, μιλάμε, είναι το γάμο cinnamon roll. Είδες. Φανταστικός. Εντάξει. Κοταλίνα. Κατευθείαν. Αυτό και ο καθένα γιατί έχω γυναίκα που αρέσει κόταλίνα. Μην βάζεις αυτά. Ρε, τι είναι αυτό? Pure powder δεν είναι. Είναι λευκό πάντως. Είσαι κοντά σε αυτό. Ναι, να το ξαμερίσω. Δεν ξέρεις. Κόλλησα. Όχι παιδιά, κόλλησα. Δεν πειράζει. Citrus glow. Έχει κάτι. Lemon cake. Μπράβο! Θεό. Και δεν το βρεις αυτό. Bookshop. Μάνος Βασίλη. Ναι, το βρήκε. Τι είναι αυτό? Κάτι γλυκό είναι. Έλα, είναι ωραίο. Α, είναι. Ναι, είναι το banana buttercream. Γι' αυτό είναι το γλυκό. Μπράβο. Πάμε τώρα σε κάτι πιο extreme. Πάμε. Τι είναι αυτό? Είναι λευκό. Ξαναδώσε. Το μπισκότο. Μπράβο. Το μπισκότο. Πάμε για άλλο ένα. Πάμε. Με το ωραίο. Morning latte. Ναι. Μπράβο. Αυτό για να σε δω. Κάτι με λιμόνι είναι αυτό. Κάτι με πορτοκάλι. Θα έλεγα ναι. Πάμε σε επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Black cherry. Ναι.